Η εξυπηρέτηση του πολίτη στην καθημερινή επαφή του με τους φορείς της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι κάτι για το οποίο γίνεται όλο και περισσότερος λόγος τα τελευταία χρόνια. Στόχος είναι ο τελευταίος να απολαμβάνει ολοκληρωμένες υπηρεσίες με τις λιγότερο δυνατές μετακινήσεις και καθυστερήσεις. Ένα από τα πλέον απαραίτητα εργαλεία για την επίτευξη των παραπάνω στόχων είναι οι υποδομές πληροφορικής. Η σφαιρική αντιμετώπιση της υιοθέτησης της πληροφορικής στην τοπική αυτοδιοίκηση αποτέλεσε και αποτελεί κεντρικό άξονα της πολιτικής της ΔΑΕΜ από την ίδρυσή της μέχρι σήμερα. Έτσι, το τρίπτυχο πληροφορική τεχνολογία άνθρωπος συνοψίζει το όραμά μας. Μέσα από τις λύσεις πληροφορικής που δημιουργούμε, θέτουμε την τεχνολογία στην υπηρεσία του πολίτη, στην υπηρεσία του ανθρώπου για να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Με τις σκέψεις αυτές σας καλωσορίζω στη ΔΑΕΜ. Πατήστε Enter για να μας γνωρίσετε καλύτερα. Η ΔΑΕΜ είναι η παλαιότερη και σημαντικότερη εταιρεία πληροφορικής στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης, καθώς λειτουργεί από το 1983. Σήμερα, η ΔΑΕΜ δραστηριοποιείται στους τομείς ανάπτυξης μηχανογραφικών εφαρμογών και πληροφοριακών συστημάτων, εκπόνησης μελετών τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών, διαχείρισης έργων πληροφορικής, εκπαίδευσης προσωπικού και παροχής υπηρεσιών συντήρησης και τεχνικής υποστήριξης. Στο πελατολόγιο της περιλαμβάνεται πλήθος εγκαταστάσεων τόσο στον Δήμο Αθηναίων όσο και σε δεκάδες άλλους φορείς της δημόσιας διοίκησης και τοπικής αυτοδιοίκησης σε όλη την Ελλάδα. Ο πρόσφατος μετασχηματισμός της ΔΑΕΜ σε ανώνυμη αναπτυξιακή εταιρεία ΟΤΑ σηματοδοτεί τη νέα, δυναμική, εξωστρεφή πολιτική της. Χάρη στα έργα και τις υποδομές της ΔΑΕΜ, ο Δήμος Αθηναίων, που αποτελεί και το μεγαλύτερο Δήμο της Ελλάδας, βρίσκεται πολύ κοντά στο στόχο του να χαρακτηρίζεται ως ο ψηφιακός Δήμος, καθώς είναι σε θέση να παρέχει ηλεκτρονικά ένα πολύ μεγάλο μέρος των υπηρεσιών που αφορούν στη καθημερινή επαφή του με τους πολίτες και τους επισκέπτες της πόλης, αποτελώντας έτσι ένα πρότυπο όχι μόνο για τα ελληνικά, αλλά και για τα ευρωπαϊκά δεδομένα.